Καλησπέρα. Καλησπέρα. Σήμερα θα κάνουμε κοκορέτσι. Θα κάνουμε κοκορέτσι χωριάτικο. Θα μας το κάνει ο κύριος Θόδωρος Ανδρονικίδης, 35 χρόνια επαγγελματίας στον χώρο. Ναι. Θα το κάνουμε εδώ στις Σέρρες, στο Λευκό Νασερών. Ναι. Κύριε Θόδωρο, τι θα χρειαστούμε καταρχήν? Σηκωταριές αρνίσιες. Σηκωταριές αρνίσιες. Οι οποίες θα τις τιμαχιάσουμε κομμάτια. Ωραία. Θα τα αλατοπληρώσουμε. Πιπέρι, αλάτι, ρίγανη. Ωραία. Λοιπόν, θα τα ανακατέψουμε και θα αρχίσουμε τη διαδικασία. Αφού τα έχουμε κάνει και μάκια, θα τα περάσουμε στη σειρά στο σίγουρα. Ωραία. Λοιπόν, περνάμε ένα σηκώτη. Ένα σηκώτη περνάμε. Μια καρδούλα. Μια καρδούλα. Ένα νεφρό. Ένα νεφρό. Ένα πνευμόνι. Ένα πνευμόνι. Αυτά θα πάνε στη σειρά. Ένα-ένα για να γίνει ωραίο το κοκορέτσι μας. Πάει λέγοντας. Ξεκίνησε η δουλειά. Θα τη δουλειώσουμε. Ωραία. Ένα-ένα στη σειρά. Είναι οι σηκωταριές αρνίσιες γάλακτος. Και θα γίνει πολύ ωραίο το κοκορέτσι. Λοιπόν. Τις σηκωταριές τις μπαχαρώνουμε προτού τις βάλουμε στο ψυγείο. Θα αρχίσουμε, ναι, την ώρα που θα το κάνουμε. Εκείνη την ώρα μπαχαρώνουμε, έτσι. Μπαχαρικά όταν λέμε αλατάκι, πιπεράκι. Το πιπέρι και ρίγανη. Ρίγανη. Υπάρχει κάποιο ιδιαίτερο μυστικό το οποίο θα μπορούσε να νοστιμήσει το κοκορέτσι? Υπάρχει τρόπος να βάλεις πολλά πράγματα μέσα, ανάλογα πώς το θέλεις εσύ. Ναι. Άλλοι βάζουν γιόσμα, άλλοι βάζουν ρίγανη, άλλοι βάζουν αλάτι πιπέρι. Πιπέρι. Εμείς βάλαμε τώρα ρίγανη. Κάποιες τάσεις που υπάρχουν να βάζουν και κάποια άλλα αρωματοειδή, όπως είναι λαχανικά, του τύπου γευστικά, ας το πω έτσι. Γευστικό, όχι. Απλό όμορφο. Αλλάζει τελείως τη γεύση του από το κοκορέτσι, έτσι. Μετά θα το προσέξουμε στο ψήσιμο. Ωραία. Και θα γίνουν όλα καλά. Κάνουμε 35 χρόνια. 35 χρόνια. Το κοκορέτσι μας ήταν, τώρα φυσικά δεν το κάνουμε άλλο, γιατί έκλεισε το μαγαζί. Για το κοκορέτσι μας έχει να λέει όλος ο κόσμος. Θέλει λίγη προσοχή στο τύλιγμα. Ναι, αυτό θέλω να δούμε, τη διαδικασία του τυλίγματος. Εδώ βέβαια έχουμε εξοπλισμό επαγγελματικό, δηλαδή βέργες ανοξίδωτες. Τα πάντα ανοξίδωτα είναι. Θα γίνει πολύ γρήγορα και πολύ ωραίο θα γίνει. Σηκώτη, πνευμόνι, νευρό, καρδούλα. Την καρδούλα την κόβουμε στη μέση για να μπορεί να δεθεί, να περάσει κιόλας στη σούβλα. Πιστεύω θα κάνουμε πολύ ωραίο κοκορέτσι. Αυτό που το κάναμε τώρα τόσα χρόνια. Και κάνα γλυκάδια, άμα έχουμε μέσα βάζουμε. Και γλυκάδια δηλαδή. Και γλυκάδια, κάνα γλυκάδια. Περάσει, θα γίνει νόστιμο, ωραίο. Ωραίο πατά. Να, έχουμε βάλει τα υλικά όλα πάνω. Θα ξεκινήσουμε τον ντεράκι τώρα, έτσι. Θα ξεκινήσουμε το τύλιγμα. Φέρετε τη σκέπη. Γεια σας, τι κάνετε? Ωραία, καλά. Καλά είστε? Τώρα θα βάλουμε κάθε σηκωταριά
Έχει από ένα τσόζ, είναι τα γλυκάδια που λέμε. Τα γλυκάδια, οκ. Θα τα ραδιάσουμε απάνω για να είναι μας γίνει πολύ ωραίο το κοκορέτσι μας. Τέλεια. Να πιάσουν παντού από λίγη γεύση. Τώρα θα περάσουμε μια σκέπη απάνω για να γίνει πολύ εύκολο. Τώρα θα το δείξουμε πιάσει όλο για να μην μασεύει το έντερο μέσα στα εντόσια και δεν μπορούμε να δέσουμε το έντερο. Λοιπόν, ρίχνουμε τα έντερα στη λεκάνη. Αφού τα έντερα τα έχουμε σκίσει, τα έχουμε πλένει 6-7 φορές για να είναι κάτασπρα, κατακάθαρα. Δεν τα γυρίζουμε τα έντερα εμείς, τα σκίζουμε στη μέση και τα πλένουμε με φύση και είναι ωραία. Λοιπόν, Τα έχουμε σκίσει δηλαδή, είναι σκισμένα. έχουμε σκισμένα τα έντερα. Α, τα σκίζουμε. Ωραία, καθαρά. Πώς σκίζεται ένα έντερο στη μέση, τι είναι το κόλπο? Το κόλπο είναι θα τα βάλεις στη σειρά τα έντερα και μετά να πάρεις ένα μαχαίρι, μυτερό μαχαίρι. Ένα μυτερό μαχαίρι. Ένα καπάκι από στυλό, από μπικ. Από μπικ μπροστά. στυλό. Ναι, άνα, μπράβο. Και Για να μπορεί πιο εύκολα να μπαίνει μέσα στο έντερο και να σκίζεται. Και όσο το τραβάς, εκείνο θα σκίζεται. Ναι, όσο τραβάς σκίζεται. Είναι εύκολη η διαδικασία. Έτσι για να καθαρίσει πιο καλά το έντερο από μέσα. Για να μην το γύρισμα το έντερο είναι δύσκολο. Αυτό όχι μόνο δύσκολο, αλλά δεν πλένει και καθαρά το έντερο. Ωραία. Πάρτε μου το τραπέζι από εδώ. Πάρτε λίγο το τραπέζι. Λοιπόν, ξεκινάμε. Το έντερο από την άκρη εδώ. Ωραία. Ξεκινάμε. Κάντε πίρτε αυτό. Okay. Έχουμε εφεδρικές σκέπες, βάζουμε εφεδρικές σκέπες. Σκέπη για να κρατήσει τα έντερα. Πιάσω πρώτα τα χέρια μου έτσι εδώ, για να μην με χωρώ. Αυτό θα γίνει η διαδικασία. Τα έντερα είναι μέσα στο νερό για να γλιστράνε, να μπορούν να μην μπλέκονται, για να γίνεται πιο εύκολο το δέσιμο. Στην αρχή πλεξούδα δηλαδή, μέχρι... Ναι, στην αρχή πλεξούδα και μετά θα το πάρω με τη μαναβέλα και θα γίνει πολύ πιο ωραία. Ωραία θα είναι τα έντερα να είναι ωραία κομμάτια, μεγάλα μακριά, για να μην μας παιδεύουν στο δέσιμο. Τώρα το γυρίσουμε ανάποδα. Σε αυτή τη φάση πάλι. Για να μην μας έρθει το έντερο, το σκαλώνουμε στην άκρη.
Εδώ υπάρχουν 5 κιλά σηκωταριές και 7 κιλά έντερα για να γίνει ένα επαγγελματικό και δυνατό κοκορέτσι. Τώρα αφού δέσαμε τις σηκωταριές ωραία, τώρα γυρίζουμε τη μαναβέλα και θα γίνει σε πολύ πιο γρήγορα. Η διαδικασία ήταν να δέσουμε τις σκοταριές με τη σκέπη απάνω για να μας φύγει η σκέπη το περισσότερο. Τώρα μπορεί να βάζεις όσο έντορο θέλεις απάνω. Και όχι πολύ σφιχτά για να ψηθεί καλά, να πάρει μέσα. Είναι πολύ γρήγορα το κοκορέτσι. Άμα έχεις τα υλικά όλα έτοιμα, μέσα σε μισή ώρα είναι έτοιμο. Τα έντερα είναι πολύ καλά πλημμένα, φαίνονται κιόλα. Ωραία. Αφού τυλίξαμε το κοκορέτσι, βάζουμε και σκέψη από έξω. Άμα θες τη βάζεις, αλλά άμα τη βάζεις γίνεται πιο ρόδινο το ροδοκόκκινο το κρατάει, έχει τα λιπαρά του και θα γίνει πιο ροδοκόκκινο το κοκορέτσι. Το πλήγουμε με τη σκέπη, αλλά για να μας κρατήσει το αυτό και επειδή είναι χοντρό το κοκορέτσι μας, θα το δέσουμε και λίγο με σπάνκο, θα δείτε τη διαδικασία πώς θα γίνει. Η σκέπη μπαίνει για να κρατηθεί το κοκορέτσι ροδοκόκκινο. Να αφήσει λίγα λιπαρά. Αυτό ήταν. Θα το δέσουμε τώρα με το σπάγκο. Για να κρατηθεί και να μην έχει ανάγκη το κοκορέτσι. Το σπάνκο το βάλουμε για να κρατήσουμε τη σκέπη απάνω. Όχι τίποτα άλλο. Και θα τα αφήσουμε να στραγγίξει. Μέχρι αύριο το πρωί θα φύγουν όλα τα υγρά και είναι έτοιμο για τη σούβλα. Μπορείτε να δοκιμάσετε. Πόσες ώρες πρέπει να στραγγίξει το κοκορέτσι? Όσο και να μην θέλεις, μέχρι αύριο θα στραγγίζεται. Σε ευχαριστήσουμε πολύ. Τελειώσαμε. Θα σε ευχαριστήσουμε πολύ που μας έκανες το κοκορέτσι.